Έχουμε ένα κράτος που δίνει προτεραιότητα στις επενδύσεις και στην οικονομία κλίμακας. Η οικονομία κλίμακας στις Κυκλάδες δεν κολλάει. Πώς νομίζεις μπορούμε να αντισταθούμε σε αυτό και να επιβάλλουμε ένα άλλο τύπο ανάπτυξης? Είναι γεγονός ότι το τι ανάπτυξη θέλουμε δεν το έχουμε συζητήσει καθόλου. Ειδικά στον νησιωτικό χώρο. Ως επιστήμονες έχουμε δώσει απαντήσεις. Πραγματικά τα νησιά δεν μπορούν να αντέξουν τη μεγάλη κλίμακα, γιατί είναι εξορισμού μικρής κλίμακας. Δεν έχουν δυνατότητα ούτε τους πόρους για μεγάλες επενδύσεις. Δυστυχώς αυτό δεν έχει γίνει αντιληπτό της κυβερνήσης, ότι θα έπρεπε να αλλάξει το μοντέλο στον νησιωτικό χώρο, και οι πολίτες οι ίδιοι φοβούνται να αποδεχτούν κάτι διαφορετικό. Φοβούνται γιατί πιστεύουν ότι θα χάσουν αυτά που έχουν. Ενώ είναι το αντίθετο. Θα κερδίσουν πολύ περισσότερα εάν σταματήσει. Για παράδειγμα, σταματήσουν οι νέες κλίνες. Υπάρχουν κανόνες της οικονομίας οι οποίοι είναι πάρα πολύ ξεκάθαροι. Όσο αυξάνεις την προσφορά, κινδυνεύεις να βρεθείς σε χαμηλότερες τιμές. Λοιπόν, αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα και ιδιαίτερα όταν χάσεις την ταυτότητά σου και δεν μπορείς να διακρίνεις πια στην αγορά, γιατί έχεις να δώσεις κάτι διαφορετικό, αλλά αυτό που άκουσα σήμερα, γιατί έχεις να δώσεις καλό ίντερνετ και με αυτό προσπαθείς να κερδίσεις τον πελάτη, είναι λάθος. Διότι καλό ίντερνετ μπορεί να δώσει και οποιοδήποτε άλλος οπουδήποτε αλλού. Αυτό που δεν μπορεί να δώσει ο άλλος είναι τη δική σου ταυτότητα. Όταν δεν προστατεύεις τη δική σου ταυτότητα, κινδυνεύεις. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Καταρχάς, να πείσουμε τις τοπικές κοινωνίες ότι αυτός ο δρόμος είναι αδιέξοδος. Ότι μέχρι εδώ πολύ καλά πήγαμε, γιατί δεν ξεχνάμε από πού ξεκίνησαν οι Κυκλάδες και πού ξεκίνησε η Πάρος, από φτωχούς ανθρώπους. Βγήκαν τα εισοδήματα και θέλουμε να προστατεύσουμε αυτή την περιουσία. Τα εισοδήματα αυτά να προστατεύσουμε από αυτούς οι οποίοι έρχονται να αρπάξουν και να φύγουν. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό, ότι αυτό που θέλουμε εμείς να προστατεύσουμε είναι την κοινή περιουσία. Και η κοινή περιουσία στα νησιά είναι η ταυτότητά τους. Εάν τη χάσουμε αυτή, θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Οπότε δεν γίνεται τίποτα χωρίς να πείσουμε την κοινωνία ότι αυτός είναι ο δρόμος. Πρέπει να πείσουμε την κοινωνία ότι αυτός είναι ο δρόμος, ότι αυτός είναι ο δρόμος για να φέρει και τα παιδιά τους πίσω, με την έννοια ότι θα τους προσφέρεις και άλλη ποιότητα ζωής και άλλη ποιότητα εργασίας. Ότι δεν είναι μονόδρομος το να δουλεύεις 18 ώρες την ημέρα, 7 μέρες στις 7 και για κάποιους μήνες και μετά να μην κάνεις τίποτα άλλο, αλλά ότι μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει σπουδάσει ακόμη και μηχανικός, ο οποίος έχει σπουδάσει για το πώς θα κάνει ένα σπίτι πιο φιλικό προς το περιβάλλον και θα το αλλάξει. Το πώς θα μπορέσει κάποιος που έχει σπουδάσει γεωπονική να κάνει αγροτικά προϊόντα ποιότητας για να τα προσφέρει στους τουρίστες. Από κάποιον που έχει σπουδάσει πολιτισμό για το πώς θα αναδείξει τα μνημεία της Πάρου για να τα προσφέρει και στους τουρίστες. Δεν θα αλλάξει τίποτα. Νομίζω ότι πρέπει να πείσουμε τους πολίτες και αυτοί να πείσουν μετά τα ανώτερα κλιμάκια ότι ναι, θέλουμε άλλη ανάπτυξη και θέλουμε να σταματήσουν πράγματα τα οποία συζητάμε είτε για στρατηγικές επενδύσεις, είτε για δόμηση παντού, ό,τι είναι αυτό. Και το δίκτυο βιώσιμων κυκλάδων που έγινε θα Προσπαθεί να βοηθήσει προς αυτήν την κατεύθυνση. Δηλαδή, και από τη διακήρυξη που είχαμε στην αρχή φαινόταν ότι πιστεύαμε ότι το business as usual σενάριο δεν έχει προοπτική, ειδικά σε μέρη όπως είναι η Πάρος, που είναι στη δεύτερη ταχύτητα του τουρισμού, αν θεωρήσουμε ότι η Μύκονος και η Σαντορίνη είναι η πρώτη ταχύτητα. Η Πάρος που είναι στη δεύτερη ταχύτητα
και πορεύεται χωρίς φρένα, μάλλον από ό,τι φαίνεται τα τελευταία χρόνια. Σύντομα θα έχει τόσα πολλά προβλήματα. Ήδη εσείς λέτε ότι το πρόβλημα του υπερτουρισμού είναι εδώ, με την έννοια ότι δυσαρεσκετούν και άνθρωποι που έχουν σπίτια εδώ και επισκέπτες του νησιού, και επομένως αυτό είναι ένα πολύ ενισχυτικό, ταυτόχρονα και με την δυσαρέσκεια των μονίμων, μιας μερίδας των μονίμων κατοίκων. Επομένως, ναι, θα πρέπει να δούμε πώς πείθουμε την κοινωνία ότι δεν πρέπει πρώτα να χτυπήσουμε τοίχο για να αλλάξουμε, αλλά πριν φτάσουμε εκεί. Και αυτό είναι το δύσκολο, διότι όλοι περιμένουν να δουν το πρόβλημα για να αρχίσουν να αλλάζουν, όμως ίσως να είναι πολύ αργά, διότι αυτό που συζητάμε, ότι το σημαντικό είναι η ταυτότητα έχει χαθεί σε μεγάλο βαθμό και θα συνεχίσει να χάνεται εάν συνεχίσουμε έτσι. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό στοιχείο. Ευχαριστώ. Θα τα πούμε αργότερα να δούμε πώς πάμε. Και εγώ ευχαριστώ.